Είστε σε σχέση, σωστά? Ναι. Ωραία, κλείστε μάτια και ξεκινάμε. Θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις και θέλω να μου δείχνετε. Αρχικά θέλω να μου δείξετε ποιος είναι πιο πιθανό να κερατώσει. Ωραία. Αυτή η χημεία που έχετε είναι απερίγραπτη. Επόμενη ερώτηση, θέλω να μου δείξετε ποιος, ας πούμε, σε τσακωμό θα ήταν πιο πιθανό να το τελειώσει στον άλλον. Δείξε. Ρε μαλάκα, εννοώ. Αν τσακωνόσασταν εσείς οι δύο, Ναι, εσύ θα αλλά το τέλειωνες ή έχει εκείνη. διαφορά, εννοώ. Αν είναι μαλακία, ναι, να το φτιάξουμε, αλλά. Αν Δεν με είναι νοιάζει. περισσότερες- Ποιος πιστεύει θα το τέλειωνε? Αυτό με νοιάζει. Δείξε. Και οι δύο, ρε. Ωραία, και οι δύο. Επόμενη ερώτηση, θέλω να δείξετε ποιος είναι πιο πιστός. Ποιος πιστεύετε ότι είναι πιο πιστός? Και οι δύο πάλι. Το πιστεύεις όντως για αυτή την κοπέλα που έχεις δίπλα σου? Ναι. Ωραία. Και για τελευταία ερώτηση, θέλω να μου δείξετε ποιος μιλάει με περισσότερα άτομα στα μηνύματα. Τρέχα όσο προλαβαίνεις. Λοιπόν, αυτά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα follow. Καλή συνέχεια σε όλους.